Λοιπόν, λίγα λόγια σχετικά με τη σειρά με την οποία θα ακούσετε τους ομιλητές. Θα ξεκινήσει η Αθηνά Δέσποινα Πόταρη, διδάκτορ φιλοσοφίας. Στη συνέχεια ο Θανάσης Γάλλος, διδάκτορ ιστορίας και ερευνητής στο Άσκι. Και στη συνέχεια ο δημοσιογράφος και συγγραφέας Στέφανος Μητυλινέος, τελευταίος όπως ήθιστε ο συγγραφέας. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα και σε όλους τους συνομιλητές. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, Μινά. Και ως προς το να προλογίσω το βιβλίο σου, αλλά και να συμμετέχω στην παρουσίασή του. Διότι εάν και κινείται το βιβλίο σε αμυδρώς διαφορετικές περιοχές από αυτές με τις οποίες ασχολούμαι, δηλαδή την φιλοσοφία αυτή καθεαυτή, θεωρώ πως εμπεριέχει μεστά φιλοσοφικά νοήματα, αλλά πάνω απ' όλα πως αποτελεί μια πνευματική δράση που μπορεί να συμβάλλει στην φιλοσοφική διάπλαση, την πνευματική διάπλαση του εδώ και του τώρα του ελληνισμού. Και θα ήθελα να ξεκινήσω την σύντομη ομιλία μου αναφέροντας ένα απόσπασμα από τον Τίμαιο, το οποίο έχω και ως αρχή στον πρόλογο του βιβλίου. Αναφέρει λοιπόν ο Πλάτωνας στο στίχο 22 του Τιμαίου. Όταν λοιπόν ο Σόλωνας επισκέφτηκε την Αίγυπτο, τον τίμησαν, είπε εξαιρετικά. Άρχισε τότε να ζητά πληροφορίες σχετικά με την αρχαία ιστορία των Ελλήνων από τους έμπειρους ιερείς που κατεξοχήν γνώριζαν περί αυτών. Τότε διαπίστωσε πως ούτε ο ίδιος, ούτε κανένας άλλος Έλληνας γνώριζε τίποτα σχετικά με αυτά, δηλαδή την αρχαία των Ελλήνων ιστορία. Τότε ένας πολύ ηλικιωμένος ιερέας του είπε «Ω Σόλων, Σόλων, Έλληνες εσαΐ, πέδες εστε. Γέρον δε Έλλην, ουκ έστιν». Δηλαδή, «Ω Σόλωνα, Σόλωνα, εσείς οι Έλληνες είστε αιωνίως παιδιά. Δεν υπάρχει γέρος Έλληνας». Ακούγοντας αυτό λοιπόν, ο Σόλων ρώτησε «Πώς, ιερέα, τι εννοείς με αυτό που λες?» Και ο ιερέας του είπε «Εσείς οι Έλληνες είστε όλοι νέοι στην ψυχή, γιατί δεν έχετε λάβει μέσα στις ψυχές σας την παιδεία σχετικά με τις παλαιές αντιλήψεις από την αρχαία σας παράδοση, ούτε και κάποια διδασκαλία που να πάλιωσε με το πέρασμα του χρόνου. Δεν έχετε λάβει την ορθή διδασκαλία σχετικά με την ιστορία σας». Διαβάζοντας το έργο του Μινά, η πρώτη ιστορία μέσα από τη φιλοσοφία που μου ήρθε στην ψυχή μου και στο νου είναι αυτή η ιστορία του Σόλωνα που επισκέφτεται τους αρχαίους ιερείς για να ρωτήσει σχετικά με το ποια είναι η αληθινή ιστορία αυτού του πολιτισμού. Και εκεί μαθαίνει πως η ιστορία την οποία ο ίδιος και οι σύγχρονοί του γνωρίζουν δεν έχει καμία σχέση με την αληθινή ιστορία του ελληνισμού. Και ότι αυτή η αληθινή ιστορία του ελληνισμού κινείται σε αιώνες πολύ παλαιότερους και άγνωστους ως προς τους τότε σύγχρονους του Σόλωνα, αλλά επίσης ότι αποτελείται και έχει συνυφανθεί και συντελεστεί από έθιμα, από γεγονότα, από στιγμές άγνωστες στον τότε ελληνισμό. Ο Μινάς μέσα από το έργο του επαναφέρει αυτό το σολωνικό ερώτημα, αυτή την σολωνική έρευνα και αναζήτηση στο προσκήνιο και με έναν έντεχνο, οξυδερκές και εύστοχο τρόπο, μέσα από την ανίχνευση κάποιων ιστοριών, αγνώστων ως προς το ευρύ κοινό, οι οποίες ωστόσο αποτελούν και αυτές μέρος της ελληνικής ιστορίας, φανερώνει ότι και εμείς στις μέρες μας ίσως γνωρίζουμε λίγα σχετικά με την πορεία του ελληνισμού από την αρχαιότητα έως τις μέρες μας. Ότι υπάρχει μία άλλη,
παράλληλη ιστορία για την οποία δεν έχουμε λάβει γνώση και παιδεία από το σύγχρονο εκπαιδευτικό σύστημα. Σίγουρα το ερώτημα τι σημαίνει να είσαι Έλληνας, σε τι συνίσταται η ελληνικότητα, ποιο είναι το ελληνικό ίδιον και πάνω απ' όλα ποιος είναι αυτός ο πυρήνας, ο πνευματικός και ο αξιακός, ενδεχομένως και ο ψυχικός που αποτελεί τον ελληνισμό. Αυτά είναι ερωτήματα ιδιαιτέρως κέρια, ειδικά στους καιρούς που ζούμε σήμερα ως σύγχρονοι ή νέοι Έλληνες. Όμως, όπως έλεγε ένας ιστορικός, όποιος την ιστορία του δεν ξέρει, το πώς και το γιατί εδώ και χιλιάδες χρόνια, στις αμάθεια στο σκοτάδι ζει και προχωρά τυφλός από την μια μέρα στην άλλη. Μη γνωρίζοντας δηλαδή ορθώς την ιστορία μας, ίσως είναι μια πρόκληση για μας τους νέους Έλληνες να συνδεθούμε βαθύτερα και ουσιαστικότερα με αυτό το πυρήνα που αποτελεί τον ελληνισμό και την ελληνική μας παράδοση. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο που η ιστορία, σύμφωνα με την αρχαία παράδοση, αποτελεί μία από τις ιερές τέχνες των Ελλήνων. Και γι' αυτό εμπίπτει και υπό την προστασία μίας εκ των μουσών, της Κλειούς, η οποία, όπως μαρτυράει και το όνομα, σύμφωνα με μία ετυμολόγηση, είναι μία μούσα, μία ενέργεια, οντότητα, μειούσα στην ουσία των πραγμάτων, η οποία κρατάει τα κλειδιά. Γιατί η ιστορία είναι κλειδί? Διότι παρέχει αυτό το υφάδι που δύναται να συνενώσει το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε η ανθρώπινη ψυχή να υπερβεί το χρόνο, ακριβώς επειδή δύναται να συνενώσει τις διαφορετικές στιγμές του χρόνου σε μία ολότητα και να κερδίσει μία εποπτεία πέρα και πάνω από το χρόνο. Μία εποπτεία που είναι κλειδί και ανοίγει την πόρτα προς την κατανόηση της ουσίας και του πνεύματος, τα οποία και τα δύο, όπως γνωρίζετε, είναι πέρα και πάνω από τον χώρο και τον χρόνο. Γι' αυτό και καθορίζουν τα διαφορετικά φαινόμενα, τα οποία μπορούν να εκδηλωθούν στο χώρο και στο χρόνο. Και ακριβώς επειδή ο ελληνισμός κατ' ουσίαν είναι ένα πνεύμα, ένα πνεύμα το οποίο δεν εξαντλείται ούτε στις πρακτικές, ούτε στα έθιμα, ούτε στα γεγονότα, ούτε και στις αξίες, τολμώ να πω, αν και ενσαρκώνεται μέσα από όλα αυτά και διατηρείται μέσα από όλα αυτά. Η πραγματική κοινωνία αυτού του πνεύματος μπορεί να βοηθηθεί πάρα πολύ όταν καταφέρουμε να κερδίσουμε αυτή την εποπτεία πέρα και πάνω από το χρόνο, η οποία διευκολύνεται όταν βρούμε αυτά τα υφάδια της ιστορίας που μπορούν να μας κάνουν να κατανοήσουμε και να κοινωνήσουμε στις ψυχές μας καλύτερα την συνέχεια. Διότι η συνέχεια μπορεί να μας συνδέσει με το όλον προφανώς και να μην μας περιορίσει μέσα στο κατακερματισμένο. Ακόμα και το κατακερματισμένο της ιστορικής αφήγησης. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο και νομίζω ότι προς αυτό συνδέεται και αυτό το έργο με τη φιλοσοφία, που όπως γνωρίζετε συμβολικά η Θεά Αθηνά, πέρα από τις ιδιότητες της ως στρατηγός, πολεμίστρια, φιλόσοφος, επιστήμον και επόπτης όλων αυτών, παρουσιάζεται μέσα στην παράδοσή μας ως εργάνη. Ως μια οντότητα η οποία, κατά κάποιο θα έλεγα παράδοξο τρόπο, είναι παράλληλα και κυρίαρχη της υφαντικής τέχνης. Είναι η φάντρα. Και αυτό, όπως συζητάμε πολλές φορές με τους μαθητές μου, εν πρώτης μπορεί να θεωρηθεί ως ένα οξύμορο σχήμα. Πώς γίνεται μια θεά που είναι πάνωπλη, που είναι τόσο ισχυρή, τόσο δυνατή, τόσο πολιτική, ασχολείται με άλλα θέματα, παράλληλα να παρουσιάζεται να υφαίνει. Να ασχολείται δηλαδή με μια εργασία που θα την ταυτίζαμε, ας πούμε, με μια άλλη εκδήλωση της θηλυκής αρχής, μια άλλη τροπικότητα του είναι. Και όμως, υπάρχουν πάρα πολλοί αποσυμβολισμοί αυτής της ιδιότητας της Θεάς Αθηνάς, αλλά θα αναφέρω έναν αποσυμβολισμό. Είναι ότι το να μπορούμε να παρέχουμε συνέχεια και συνέπεια στα πράγματα, να μπορούμε να συνυφαίνουμε τις στιγμές της ζωής μας, τις αξίες μας, την πόλη μας, τα διαφορετικά μέρη της πόλεως, αλλά και τα διαφορετικά μέρη της ιστορίας, μέσα από κάποια υφάδια, στο χώρο και στο χρόνο, αποτελεί μία πράξη και φιλοσοφική, δηλαδή πνευματική, που δύναται να μας οδηγήσει
στον σκοπό της φιλοσοφίας, που είναι η πνευματική ανέλυξη, που είναι η ευδαιμονία, αλλά παράλληλα είναι και μια πράξη πολιτική. Διότι, σύμφωνα με τους αρχαίους, η πολιτική και η φιλοσοφία δεν είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το να φιλοσοφείς σημαίνει να ασκείς την πολιτική σου φύση και να βρίσκεις την ευδαιμονία, το φως και την αλήθεια μέσα στο όλον του πολιτικού γίγνεσθε. Να αφήνεις πίσω τα δεσμά του εγώ και να συνενώνεσαι με την πολιτεία και την πολιτεία μαζί με τον εαυτό σου, μαζί με το όλο να τα αναγάγεις προς τις ανώτερες κλίμακες που αποτελούν την αληθινή μας φύση ως ανθρώπινα όντα, αλλά θεϊκά πλασμένα και με θεϊκή καταγωγή. Και αντιστρόφως το να κάνεις φιλοσοφία σημαίνει να δίνεις μία μάχη σε ορατά και σε αόρατα επίπεδα και να έχεις νίκες σε επίπεδο πνεύματος. Και η νίκη του πνεύματος είναι ουσιαστικά η ελευθερία, η οποία αποτελεί και μία από τις έννοιες που συνθέτουν την ταμπτουσία, θεωρώ, της ελληνικότητας. Και μην ξεχνάμε ότι σύμφωνα με τον Πρόκλο, ακόμα και η ίδια η φύση είναι πολιτική. Δεν είναι ότι την πολιτική την φτιάχνουμε κάποια στιγμή μέσα στη φύση εμείς οι άνθρωποι. Ήδη η φύση είναι πολιτική, έχει νόμους, έχει ιεραρχίες. Και γι' αυτό και εμείς, όντας φυσικά όντα, σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, είμαστε φύση ζώα πολιτικά. Ακριβώς επειδή το πολιτικό ενυπάρχει μέσα στη ζωή. Τώρα, όπως και οι ιστορικοί εδώ πέρα γνωρίζουν πολύ καλά, η πολιτική και η ιστορία είναι παράλληλες, συνυφασμένες, συγκερασμένες τέχνες και επιστήμες και πραγματικότητες. Και όσο καλύτερα λοιπόν είναι τα υφάδια μας, όσο πιο ευκρινή, όσο πιο αληθινά και μπορούμε να κατανοήσουμε από πού προερχόμαστε, άρα πού βρισκόμαστε και πού μπορούμε να πάμε σε σχέση με αυτά τα προηγούμενα βήματα που έχουμε σχηματίσει στον ατομικό και συλλογικό μας βίο, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχουμε να συνθέσουμε αληθινές, άρα και όσο το δυνατόν περισσότερο ευδαίμονες πολιτείες. Γνωρίζετε ότι, όπως λέγεται, την ιστορία τη γράφει ο νικητής και στις μέρες μας, αν κρίνουμε από την κατάσταση του πολιτισμού, μάλλον οι νικητές, τα φαινόμενα, πρεσβεύουν μια λίγο διαφορετική διάθεση και θέση από αυτή που βλέπουμε σε άλλους αιώνες και σε άλλες εποχές και σε αυτό που λέμε ελληνισμό. Όμως, εγχειρήματα όπως αυτό του Μινά του Παπαγεωργίου, που ουσιαστικά εντοπίζουν μια άλλη παράλληλη ιστορία, που δεν έχει γραφτεί, αλλά γράφεται, για μένα αποτελούν ενδείξεις και αποδείξεις ότι όσο μπορούμε να γράφουμε και μια εναλλακτική ιστορία, η μάχη αυτή, η πνευματική και η πολιτική που λαμβάνει η χώρα εδώ και αιώνες σε αυτή τη γη, δεν έχει ακόμα αναδείξει τον αληθινό της νικητή και ηττημένο. Διότι ο Μινάς ο Παπαγεωργίου σε αυτό το βιβλίο, το οποίο το διάβασα με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση και είμαι σίγουρη ότι και εσείς θα το απολαύσετε, ψάχνει έτσι με μια ιστορική οξυδέρκεια και ευκρίνεια και ευστοχία και αναδεικνύει μικρές ιστορίες σχετικά με την ιστορία μας εδώ και 11 αιώνες, τις οποίες δεν τις έχουμε μάθει, όπως ανέφερα και στην αρχή, στο σχολείο, και όμως μας αποκαλύπτουν ιστορικά δεδομένα πραγματικά εντυπωσιακά και φανερώνουν το πόσο ο ελληνισμός, με τον τρόπο τον οποίο μπορούμε να κοινωνήσουμε ουσιαστικά πνευματικά, διότι είναι κάτι πνευματικό κατ' ουσίαν ο ελληνισμός, επεβίωσε με πάρα πολλούς διαφορετικούς τρόπους, είτε μέσα από τα απλά ήθη και έθιμα των Ελλήνων που κατοίκησαν σε αυτή τη γη, είτε μέσα από συγκεκριμένα άτομα, από συγκεκριμένες προσωπικότητες που ασχολήθηκαν με τη φύση και με την ελληνική γη με έναν τρόπο πραγματικά αρχετυπικά ελληνικό, είτε μέσα από την διατήρηση της μυσταγωγικής παράδοσης των Ελλήνων, η οποία, όπως αναφέρω και στον πρόλογο, είναι πλέον παρεξηγημένη στις μέρες μας και έχει αποτελέσει το στόχαστρο ενός ρατσισμού, θα έλεγα, ενός επιστημονικού ρατσισμού, εις το όνομα μιας επιστημονικότητας. Και όμως, όπως θα διαβάσετε μέσα από αυτές τις ιστορίες, αυτή η παράδοση
συνέχισε νηφάλια έως τις μέρες μας, μεταφέροντας τη δάδα και το φως του ελληνισμού, ακόμα και σε περιόδους που όλα τα, πώς το λέει ο στίχος, τα πλάκωνε τα έσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Οπότε για μένα αυτό, ας πούμε, που φώτισε την ψυχή μου διαβάζοντας αυτό το έργο, είναι να βλέπω και με ιστορικά τεκμήρια κάτι το οποίο αισθάνομαι, κάτι το οποίο βιώνω και κάτι το οποίο όλο και περισσότερο μαρτυράει η σύγχρονη πραγματικότητα, ότι το φως και το πνεύμα δεν μπορούν ποτέ να νικηθούν, γιατί ακριβώς εργάζονται και εδρεύουν και εκπορεύονται από ένα επίπεδο πέρα και πάνω από το επίπεδο των φαινομένων. Οπότε και ο ελληνισμός ως ένα πνεύμα δεν μπορεί ποτέ να ιτηθεί, δεν μπορεί να νικηθεί, αλλά μπορεί να βρίσκει μόνο πολύτεχνους και πολυμήχανους τρόπους να επιβιώνει μέσα στο γίγνεσθε. Επίσης όμως, αυτό το βιβλίο μου έδωσε μια αίσθηση ελπίδας και αισιοδοξίας, διότι θεωρώ ότι μας δίνει κάποια σημαντικά στοιχεία με τα οποία εάν διαλεκτικώς επεξεργαστούμε και στοχαστούμε, μας δίνουν χαμένα νήματα με τα οποία μπορούμε να συνθέσουμε την ζητούμενη εδώ και πολλά χρόνια ελληνική ταυτότητα, η οποία μέχρι στιγμής θεωρώ δεν έχει προσδιοριστεί επαρκώς. Και πάνω απ' όλα, και έτσι τελειώνει και ο πρόλογος, αυτό το βιβλίο με έκανε να θυμηθώ με έναν τρόπο παραγωγικό και δημιουργικό αυτό το οποίο έχει γράψει σε μια άλλη του στιγμή ο ποιητής ο Κωστής Παλαμάς, που λέει ότι η αρχαία ψυχή ζει μέσα μας, αένα ακριμένη, ο Μέγας Παν δεν πέθανε, ο Πάνας δεν πεθαίνει. Και δίνω το λόγο σε πολλούς συνομιλητές. Ευχαριστώ πολύ. Τα είπες όλα, εγώ τι να πω τώρα. Καλησπέρα και από εμένα και σε εσάς σε όλους και στους συναδέλφους. Και ευχαριστώ και εγώ τον Μινά για αυτή την πρόσκληση. Εγώ προσωπικά το βιβλίο το έχω διαβάσει 4 φορές από τότε που μου το έδωσε. Από πού να ξεκινήσω. Εγώ δεν έχω ακριβώς σχέση σαν ιστορικός με τα θέματα νεοελληνικής ιστορίας όπως τα προσεγγίζει ο Μινάς, θεματικά εννοώ, αλλά επειδή ως ιστορικός τα θέματα με τα οποία ασχολούμαι ουσιαστικά αφορούν τη μετάβαση από την προνεωτερικότητα στην νεωτερικότητα και επειδή κυρίως έχω ασχοληθεί με τη Γαλλική Επανάσταση, είχε πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι διαβάζω στο βιβλίο του Μινά, σκεφτόμουν κάτι άλλο που διάβαζα, ότι όταν η Καθολική Εκκλησία ξεκίνησε την αντιμεταρρύθμιση, η μεγάλη απάντηση στο λουθυρανισμό στο δεύτερο μισό του 16ου αιώνα, σοκαρισμένοι καθολικοί μοναχοί αντιλαμβάνονταν στο δεύτερο μισό του 16ου αιώνα, μιλάμε, σε ορεινά και σε απομονωμένα χωριά της κεντρικής Ευρώπης, πόσο επιδερμικά έχει περάσει ο χριστιανισμός και ο καθολικισμός, και μιλάμε για το 16ο αιώνα. Στην Ελβετία, που σήμερα την θεωρούμε και τη φανταζόμαστε ως μια μεγάλη τράπεζα, κάποτε, από τον ύστερο Μεσαίωνα και μέχρι το 17ο, μέχρι 18ο αιώνα, λόγω των Άλπαιων, ήταν το καταφύγιο όλων των παρανόμων, διοκόμενων, μαγισσών της Ευρώπης, ακριβώς επειδή ήταν δύσκολη η πρόσβαση. Εκεί πέρα έχουν καταγραφεί μαρτυρίες όπου τις νύχτες λατρευόταν η θεά Αρτέμιδα. Για να πάω στο προκείμενο, εγώ έχω με αυτό το βιβλίο είχα και το έχω αποκτήσει μια ιδιαίτερη αγάπη, ίσως γιατί καταλαβαίνω το Μινά, γιατί είχαμε συμμετάσχει και σε ένα άλλο βιβλίο, και οι δύο, το οποίο είχε βγει από τον Όμιλο Μελέτης Ιστορίας Κοινωνίας και της εκδόσης Νήσος και λεγόταν «Αναπάντεχες αφηγήσεις του παρελθόντος», στο οποίο 20 άνθρωποι είχαν πάρει αυτό που λέμε πράγματα που είχαν βρει στο περιθώριο των ερευνών τους. Πράγματα αστεία, πράγματα παράξενα, πράγματα απρόσμενα,
και τα κάνανε ένα βιβλίο, το οποίο ήταν καταπληκτική δουλειά. Ο Μινάς είχε γράψει ένα καταπληκτικό κείμενο για τη θεωρία της κύλης γης στο 19ο αιώνα. Επίπεδη, συγγνώμη. Νομίζω ότι το βιβλίο, η μεγαλύτερη αξία που έχει το βιβλίο είναι ότι ακριβώς θέτει το ερώτημα της ιστορικής συνέχειας και της ιστορικής τομής. Έχουμε και εμείς ως ιστορικοί έχουμε την τάση να βάζουμε συμβατικές περιοδολογήσεις. Είναι λίγο αδύνατο να μην γίνει αυτό. Σε ημερομηνίες που γίνονται μεγάλα γεγονότα. Και αυτό πολλές φορές δίνει την εντύπωση ότι ξαφνικά η ιστορία αλλάζει μέσα σε μήνες ή κάποια χρόνια. Το γεγονός, ας πούμε, ότι είναι το πιο σημαντικό, νομίζω, είναι αυτό, οι συνέχειες και η έννοια της συνέχειας και της τομής. Δηλαδή, ο Μινάς αυτό που βγάζει από αυτό το βιβλίο είναι το πώς έγινε αυτό το συνοθήλευμα, αυτή η σύμπηξη χριστιανικών μορφών με αρχαίων εθήμων μέσα στη λαϊκή κουλτούρα. Με αποτέλεσμα στα τέλη του 18ου αιώνα, όταν ο νεοελληνικός διαφωτισμός εμφανίζεται, να γίνεται μια ολόκληρη κουβέντα για το ποιος είναι ο Ρωμιός, ποιος είναι ο Έλληνας, τι είναι ο Ρωμιός, τι είναι ο Έλληνας. Ενώ στην πραγματικότητα αυτό που έχει επικρατήσει στην λαϊκή κουλτούρα όλους αυτούς τους αιώνες είναι μια σύμπτυξη. Το χριστιανικό ημερολόγιο σε περισσότερες περιπτώσεις αναγκάστηκε να προσαρμοστεί στα παλιά παγανιστικά, αναγκάστηκε να προσαρμόσει μορφές. Ο χάρος είναι ο χάρον της αρχαιότητας. Υπάρχουν τα ιερά του Ασκληπιού Χριστού. Και πώς στην πραγματικότητα ο χριστιανισμός, προκειμένου να επικρατήσει, αναγκάζεται να υιοθετήσει και να μεταμορφώσει μορφές της αρχαίας ελληνικής θρησκείας ή μορφές των αρχαίων εθήμων, προκειμένου να επικρατήσει. Για παράδειγμα, η Αγία Νέμη, που για τους αρχαίους ο άνεμος συμβολιζόταν τις αρπίες, στη χριστιανική θρησκεία έγινε ο ίδιος ο διάβολος. Αλλά το πιο ενδιαφέρον είναι το γεγονός ότι πριν από όλα αυτά, πριν από αυτές τις μικρές ιστορίες, οι μικρές αυτές τις ιστορίες αναδεικνύουν στην πραγματικότητα αυτό που είναι η ουσία και των μεγάλων γεγονότων. Διότι όταν ξεκινάει η νεωτερικότητα, η επιστροφή γίνεται προς την αρχαιότητα. Όπως οι Ιακωβίνοι της Κεφαλονιάς θέλουν να καταργήσουν την χριστιανική θρησκεία και να επαναφέρουν την παλαιά θρησκεία, όπως τη λένε, και να επαναφέρουν και τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αυτά δείχνουν, είναι δάνεια από τη Δύση μεν, αλλά στην πραγματικότητα είναι δάνεια που έχει πάρει η Δύση από τον Ελληνισμό. Γιατί η έννοια του ελληνισμού, στα χρόνια που η ελληνικότητα περνάει κάτω από το Βυζαντινό Μανδύα ή μετά κάτω από τους Οθωμανούς, στην πραγματικότητα εμένα μου έδωσε από τις αφηγήσεις του στο βιβλίο, όχι τις αφηγήσεις του, οι αφηγήσεις των πρωταγωνιστών, αυτό που μου έδωσε με την έννοια της ελληνικότητας, οι γίγαντες, το γεγονός ότι οι χριστιανοί ιερείς παραδέχονταν ότι βλέπανε την Άρτεμη με τους ακολούθους τους, που είναι εντυπωσιακό. Είναι ότι η έννοια του ελληνισμού και κάτι το οποίο μετά επεκτάθηκε του ελληνικού πολιτισμού ή του ελληνορωμαϊκού, για να είμαι πιο δίκαιος, επεκτάθηκε στη Δύση. Με μία έννοια, ο ελληνισμός πήρε μία έννοια σαν να λέμε της οικουμενικότητας. Δηλαδή δεν είχε την έννοια που μετά χρησιμοποιήθηκε από τη δεξιά ή την ακροδεξιά. Είχε την έννοια της οικουμενικότητας, ότι είναι η αρχή του πολιτισμού, είναι το μεγαλείο που χάθηκε και πατάμε πάνω σε αυτό για να ξαναεπιστρέψουμε. Δηλαδή, οι πάρα πολύ μεγάλοι Γάλλοι επαναστάτες παίρνανε αρχαιοελληνικά και ρωμαϊκά ονόματα. Ο Φουσέ, αυτό που αποκαλούνταν Βρούτος. Ο Βρούτος και ο Κάσιος, οι δημοκρατικοί που δολοφόνησαν τον Γέσαρα. Ο Μπαμπέφ παίρνει το προσωνύμιο Γράκχος. Πέρα από αυτό, αναδεικνύει και ένα άλλο στοιχείο που εγώ δεν το ήξερα, την δημιουργία μυστικών οργανώσεων με όχι ξεκάθαρα χαρακτηριστικά τι σκοπεύουν, αλλά που σίγουρα είναι πρόδρομοι των μυστικών οργανώσεων, των μασονικών στόων, των μυστικών επαναστατικών οργανώσεων που στόχο έχουν να ανατρέψουν τη μοναρχία, τη φεουδαρχία κτλ. Για να μην πολυλογώ, το πρόβλημα της νεοελληνικής ταυτότητας
είναι πάρα πολύ σύνθετο, είναι πάρα πολύ... Ακόμα δεν έχει μελετηθεί επαρκώς. Δεν έχει μελετηθεί επαρκώς ακριβώς γιατί, ειδικά στην Ελλάδα, και το συζητάγαμε και με τον Μινά, το 1821 δεν έχει μελετηθεί επαρκώς, έχει διαστρεβλωθεί, έχει πέσει μέσα σε πολλά ιδεολογικά και πολιτικά πάθη, έχουν γίνει λάθος προσεγγίσεις, με αποτέλεσμα η έννοια της νεοελληνικής ταυτότητας από το ένα τμήμα του πολιτικού φάσματος να αντιμετωπίζεται ως ένας άκρατος οπισθοδρομικός εθνικισμός, ενώ από την άλλη πλευρά η έννοια της ελληνικότητας και του ελληνισμού, του ελληνικού πνεύματος και που οδήγησε και στην Επανάσταση του 1921, πέρα από τα κοινωνικά, οικονομικά, ταξικά κριτήρια κτλ., εμπλουτίζεται με χαρακτηριστικά φασιστικού εθνικισμού και ρατσιστικού εθνικισμού, ξεχνώντας ότι το 1821 ήταν μια επανάσταση που βασίστηκε πάνω στις φιλελεύθερες ριζοσπαστικές παραδόσεις της νεωτερικότητας που γέννησε η Γαλλική Επανάσταση. Αυτά δεν θα ήθελα να πω κάτι άλλο. Νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο, το οποίο ξαναθέτει τους προβληματισμούς πάνω στο ζήτημα της νεοελληνικής ταυτότητας και κυρίως πάνω στο ζήτημα το τι εννοούμε ιστορική τομή, τι εννοούμε ιστορική συνέχεια και πώς αυτά τα δύο πρέπει να τα συνθέτουμε και όχι να αλληλοαποκλείονται. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσω λέγοντας δύο λόγια για τον συγγραφέα. Επειδή οι προλαλήσαντες έχουν πει ήδη αρκετά για το βιβλίο. Έχω να πω κι εγώ για το βιβλίο βέβαια, αλλά δύο λόγια για τον συγγραφέα. Τον Μινά τον γνώρισα πριν από 11, μπορεί και 12 χρόνια. Ήταν ακόμα φοιτητής, με πάρα πολλές απορίες. Το καλό είναι ότι ο Μινάς παραμένει με πολλές απορίες και του εύχομαι οι απορίες του να γίνονται συνέχεια και περισσότερες. Θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος που πέρα από τη δημοκρατικότητά του, γιατί είναι σημαντικό να είσαι και δημοκρατικός όταν κίνησαι στους χώρους του ελληνισμού, για να κρατάμε και τις αποστάσεις μας από τους ψεκασμένους και από τους οπαδούς του γερμανικού σοσιαλισμού, πολλά εισαγωγικά εδώ πέρα. Είναι λοιπόν ένας δημοκρατικός άνθρωπος, με δημοκρατική παιδεία, δημοκρατική κουλτούρα και είναι καλό να γράφουν οι δημοκρατικοί άνθρωποι βιβλία για την Ελλάδα. Έτσι προστατεύεται πρωτίστως η ίδια η Ελλάδα. Μισό λεπτό, γιατί κάποιος επιμόνως μου γαργαλάει τη τσέπη. Ωραία, το βάζω εδώ. Μάλλον βάζω εδώ. Θα μπορούσα να πω πολλά για το Μινά, γιατί είναι φίλος μου. Δεν θα πω περισσότερα. Νομίζω ότι και εσείς εδώ κάποια σχέση έχετε μαζί του, κάποιοι είστε επίσης φίλοι του. Πάμε στο βιβλίο. Ένας πρόγονος, δεν θυμάμαι τώρα ποιος, περνάνε και τα χρόνια και ξεχνάω ονόματα, έχει πει ότι μεγάλο βιβλίο, μεγάλος μπελάς. Μεγάλος μπελάς και για τον συγγραφέα και για τον αναγνώστη φυσικά. Ο Μινάς έγραψε ένα μικρό βιβλίο για να είναι όσο πρέπει, για να πάρουμε αν θέλετε, ένα τσίμπημα μέσα στο μυαλό μας για να ψάξουμε παραπέρα. Με τιμά στην εισαγωγή που αναφέρει ότι σχεδόν ως μούσα σου με αναφέρεις, εμένα και το Βλάση το Ρασιά που τον βλέπω από κάτω, επειδή κάναμε πολλές συζητήσεις. Είναι αλήθεια ότι έχουμε κάνει πάρα πολλές συζητήσεις με τον Μινά, γιατί έχει απορίες. Και το κακό είναι ότι όταν ξεκινάει ο Μινάς μια συζήτηση, σου δημιουργεί και εσένα απορίες. Θα μου επιτρέψετε να καλησπερίσω τον Μιχάλη τον Λεφαντζή που βρήκε την Αμφίπολη του Υπουργείου Πολιτισμού, μόλις μπήκε. Καλώς ήρθες, Μιχάλη. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι γίνεται με αυτό το βιβλίο. Ότι είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων το ξέρουμε. Ήρθε μας το είπε και η γενετική. Βεβαίως, για μένα ο ελληνισμός δεν είναι ζήτημα καταγωγής.
είναι και συνείδησης. Εξάλλου είναι ελληνισμός, είναι ισμός, είναι ένα αξιακό σύστημα, είναι μια ιδεολογία. Έτσι. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι επειδή έχουμε έναν άξιο πατέρα ότι θα είμαστε και άξια παιδιά, και εξάλλου η ιστορία έχει αποδείξει ότι οι μεγαλύτεροι πολιτικοί άντρες είχαν ανάξιους γιους. Οπότε η καταγωγή από μόνη της δεν μας κάνει Έλληνες. Το ότι είχαμε άξιους προγόνους δεν σημαίνει τίποτα. Είμαστε όμως Έλληνες. Το βιβλίο λοιπόν έρχεται και δίνει κάποια στοιχεία που αποδεικνύουν τι. Αποδεικνύουν ότι το έθνος αυτό, κατατρεγμένο, κυνηγημένο, σφαγμένο, κρεμασμένο ανάποδα, γδαρμένο, ισοπεδωμένο, καταφέρνει και διατηρεί μέσα από τις λαϊκές του παραδόσεις την εθνική του συνέχεια. Βεβαίως δεν το κάναμε μονάχα εμείς αυτό, το έχουν κάνει και οι Ινδιάνοι, το έχουν κάνει και άλλοι λαοί. Δηλαδή, όπως είπε ο φίλος προηγουμένως, ήταν επιδερμική η επικράτηση του χριστιανισμού. Αυτό είναι γεγονός, έτσι. Εξάλλου, ο χριστιανισμός δεν τον ενδιέφερε να πάει και πιο βαθιά στα πράγματα, τον ενδιέφερε να γίνει μια πανθρησκεία της ρωμαϊκής εποχής για να ομογενοποιήσει την πολυεθνική ρωμαϊκή αυτοκρατορία σε ένα κοινό πλαίσιο. Δεν τον ενδιέφερε να λύσει βαθύτερες αναζητήσεις των ανθρώπων. Και αυτό ήταν επιδερμικός από την αρχή. Ήταν σύστημα, ήταν κράτος. Είναι πολιτική θρησκεία με την έννοια ότι επιβάλλεται από ένα καθεστώς. Είναι καθεστωτική θρησκεία. Όλες βέβαια οι θρησκείες, οι αποκαλυπτικές, έχουν αυτό το χαρακτηριστικό. Από την εποχή του Ακιανατών στην Αίγυπτο και μετά, όλος αυτός ο μεταφυσικός μονοθεϊσμός είναι δεκανίκη της εξουσίας. Αυτά είναι λυμμένα στην επιστήμη και λυμμένα για αυτούς που έχουν διαβάσει τουλάχιστον 20 βιβλία. Το σημαντικό στο βιβλίο του είναι ότι ενώ ο ίδιος αμφισβητεί, και το ξέρω γιατί μου το έχει πει εμένα προσωπικά, την αμφισβητεί, όχι ότι την απορρίπτει, απλά δεν το έχει αποδείξει, έτσι. Την συνέχεια του ελληνισμού μέσα από οργανωμένες εταιρείες το αναφέρει. Αυτό είναι λίγο παρεξηγημένο το θέμα. Δηλαδή, ακούστε κάτι. Είμαστε ένα έθνος με μακρά πολεμική παράδοση. Και ήμασταν και ένα κυρίαρχο έθνος. Όταν λοιπόν μας πέφτει ένας κατακτητής, το λογικό επόμενο είναι να δημιουργήσουμε μια αντίσταση. Και η αντίσταση, όπως ξέρετε, είναι υπόγεια, γιατί άμα τη βγάλεις στον αφρό, φεύγουν τα κεφάλια. Είναι λοιπόν το ίδιο κάναμε όταν ήρθαν και οι Γερμανοί. Κάποια στιγμή οργανωθήκαμε και πήραμε τα όπλα και ανεβήκαμε στα βουνά. Το έχουμε κάνει πολλές φορές στην ιστορία μας αυτό το πράγμα. Δεν είναι δηλαδή παράδοξο που οργανωθήκανε κάποιοι σε μυστικές οργανώσεις για να μπορέσουν να διατηρήσουν πάνω απ' όλα την αυτοπροστασία τους. Έτσι, δηλαδή, πρώτα θέλανε να μαζευτούν οι ομότροποι κάπου ο ένας να φυλάει τον άλλον και δεύτερον να διατηρήσουν και τη συνέχεια. Αυτά είναι πολύ λογικά πράγματα, συνέβησαν. Τουλάχιστον στην περίπτωση της πληθωνικής αδελφότητας στο Μιστρά, είναι και ιστορικά αναμφισβήτητο ότι υπήρξε μια πλατωνική αδελφότητα και όπως επίσης είπε επίσης ο προλαλής σας, είναι επίσης ιστορικά αποδεδειγμένο σε πολύ μεγάλο βαθμό ότι και οι τεκτονικές στοές στην αρχή τους πραγματικά από τις πληθωνικές ακαδημίες παίρνουν παράδοση, παράδειγμα, για να δημιουργήσουν και αυτοί ένα μυστικό δίκτυο που μπορεί να ανατρέψει τη μοναρχία και τη τυραννία και γενικώς όλα τα ανελεύθερα καθεστώτα. Και εξάλλου δεν είναι τυχαίο που και ο τεκτονισμός ο ίδιος θέλει να είναι πλατωνική φιλοσοφική συνάντηση. Όλα αυτά ξεκινάνε από τον Πλήθωνα. Πριν από τον Πλήθωνα όμως, ο Πλήθων δεν είναι παρθενογέννηση. Εγώ επειδή, για να πάμε στο Μεγάλο Μπελά, ξεκίνησα το 2004 να γράφω ένα βιβλίο με θέμα 22 αιώνες διωγμών της ελληνικής παιδείας από τον Ιμπεριαλισμό και την Θεοκρατία. Λέω 22 αιώνες γιατί είναι και 2 αιώνες πριν το χριστιανισμό. Ξεκινάω από την πρώτη στιγμή που καίνε τα ελληνικά βιβλία στη Ρώμη ως οι εθνικοί Ρωμαίοι, έτσι, ως αντικαθεστωτικά, ως επαναστατικά, ως ανατρεπτικά, διότι εμείς ως πολιτισμός έχουμε αθλητισμό. Τι είναι ο αθλητισμός? Ο αθλητισμός είναι πολεμικές ασκήσεις και αντί να πετάς ο ένας στο ακόντιο να βγάλει το μάτι του άλλου, έρχεται ο γίγαντας ελληνισμός, ο οποίος δεν θα σε βάλει ποτέ απέναντι στη φύση σου και σου λέει, αντί να ελλοσκοτώνεστε, πάρε το δόρυ και συναγωνιστείτε ποιος θα το πετάξει πιο μακριά. Δηλαδή,
αυτό που η κατώτερη φύση του ανθρώπου να θέλει να σκοτώσει, γίνεται υγιής ανταγωνισμός. Ο ελληνισμός, αλλά αυτό από τη φύση του δεν είναι επιθετικό, είναι αμυντικό. Γι' αυτό και λέμε εις, Ιωνός, Άριστος, αμήνεστε περιπάτρις, λέμε οι Έλληνες. Οι Έλληνες δεν λέμε πότε πάμε να τους κατακτήσουμε, να πάρουμε, να φτάσουμε μέχρι την άλλη άκρη του κόσμου. Ακόμα και ο Μέγας Αλέξανδρος ξεκίνησε πραγματοποιώντας έναν αμυντικό πόλεμο, που μετά του προέκυψε αυτοκρατορία. Δεν ήταν το σχέδιο των Ελλήνων να κάνουν αυτοκρατορία, ήταν να απελευθερώσουν και να αποθήσουν τον αντίπαλο. Ο ελληνισμός λοιπόν, τι ήθελα τώρα, αυτό ήθελα. Ο ελληνισμός λοιπόν ακριβώς, επειδή είναι μια κοσμοθεωρία κατά βάση ειρηνική και αμυντική, δεν ταιριάζει στους Ρωμαίους. Και γράφουν οι Ρωμαίοι ποιητές. Τι είναι αυτοί οι Έλληνες, λέει. Πετάνε δίσκους στον αέρα, ανοίγουν τρύπες στον ουρανό. Ενώ εμείς, λέει, κυνήγια, γιατί το κυνήγι έχει αίμα. Αυτοί είχαν για άθλημα το κυνήγι, θέλανε το αίμα. Εμείς είχαμε θέατρο, αυτοί είχαν την αρένα. Γιατί το θέατρο δεν παίζει σκηνές βίας. Το ξέρετε αυτό, στην αρχαία τραγωδία δεν τις βλέπουμε τις σκηνές βίας. Μας τις λέει ο Άγγελος, ο αγγελιοφόρος. Φανταστείτε, δεν παίζανε τη βία, ούτε καν ως αναπαράσταση. Ένας πολεμικός λαός όπως οι Έλληνες. Ο πλήτες πολίτες ήτανε. Γιατί ο σκοπός τους δεν ήταν να φτιάξουν Ταλιμπάν και Μουτζαχεντίν. Ο σκοπός τους ήταν να έχουν ελεύθερους άνδρες και ελεύθερες γυναίκες που να υπερασπίζονται τα σπίτια τους. Ο ελληνισμός λοιπόν, άμα τον δείτε απέναντι στον ρωμαϊκό εμπεριαλισμό, είναι απέναντι. Και κάποια στιγμή όταν πήγαν οι Έλληνες φιλόσοφοι στη Ρώμη και άρχισαν και λέγανε στα παιδάκια τις θεωρίες τους και γεμίζανε τα αμφιθέατρα, οι Ρωμαίοι τα κάψανε τα ελληνικά βιβλία. Σου λέει αυτοί δεν θα μας τους κάνουν εδώ καλούς λεγιονάριους, θα μας τους κάνουν ειρηνιστές. Άρα η Ρώμη, η αυτοκρατορική ολιγαρχική Ρώμη, γιατί υπάρχει και μια δημοκρατική Ρώμη που είναι μια άλλη ιστορία, είχε επιλέξει εξ αρχής τη σύγκρουση με τον ελληνισμό. Και όταν ένιωσε ισχυρή να την κάνει, την έκανε, ψαχνόταν να βρει μια θρησκεία να επιβάλλει να τους κάνει όλους ένα. Δηλαδή φανταστείτε τώρα από τον Βρετανό μέχρι τον Ασσύριο στη Μέση Ανατολή ήταν ένα κράτος. Πώς θα γινόταν αυτό ένα πράγμα, και έφερε το χριστιανισμό από πάνω και τους είπε θα είστε όλοι Ρωμιοί. Και δούλεψε. Ακόμα και σήμερα στη Μέση Ανατολή οι Ορθόδοξοι λένε ότι είναι Ρουμ. Ρωμιοί. Αυτή είναι η ταυτότητά τους ακόμα και σήμερα. Ρουμ. Λοιπόν, ο ελληνισμός έπρεπε να αμυνθεί απέναντι σε μια αυτοκρατορία και βεβαίως έφτιαξε τις μυστικές του εταιρείες, την αντίστασή του δηλαδή, και το έκανε. Και πολύ καλά έκανε. Και μέσα από αυτή την αντίσταση διαιωνίστηκε όχι η συνέχεια του έθνους. Το έθνος μια χαρά είναι, απόγονοι είμαστε όλοι. Εξάλλου επειδή ήμασταν πάντα πολυπληθέστεροι των εισβολέων, εμείς τους μπολιάζαμε με αίμα και όχι αυτοί εμάς. Αυτοί παίρναν από εδώ εχμαλώτους και δούλους και τους πηγαίνανε στα μέρη τους. Δεν αναμειχθήκαν εδώ. Δεν έχουμε προσμίξει. Όχι ότι σημαίνει κάτι, αλλά σε περίπτωση που κάποιον τον αφορά. Δημιουργηθήκαν λοιπόν αυτές οι εταιρείες, οι οποίες συνέβαλαν αποφασιστικά σε όλους τους απελευθερωτικούς αγώνες που δώσαμε, ακόμα και στο 1821. Ο Μινάς το θέτει λοιπόν αυτό το θέμα, βάζει και ένα πονηρό τίτλο, λέει «Ιλουμινάτι στο Βυζάντιο», γιατί του αρέσουν, είναι και δημοσιογράφος, οπότε κοιτάει ο τίτλος να είναι και λίγο εμπορικός. Στο βιβλίο του όμως δεν αναφέρει κάτι. Θα μπορούσε να το αναφέρει, αλλά δεν έχει σημασία. Το βιβλίο αυτό εξάλλου είναι πιο πολύ εφαλτήριο για να πάτε σε άλλα βιβλία. Αυτή είναι η δύναμη αυτού του βιβλίου. Δηλαδή, θα το διαβάσετε, θα πάρετε πληροφορία που θα σας γεμίσει με ερωτηματικά και μετά θα εξαμολυθείτε στα βιβλιοπωλεία και θα κάνετε και άλλους συγγραφείς πλούσιους εκτός από το Μινά. Και αυτός είναι ο σκοπός και του κάθε βιβλίου, έτσι, γιατί κανείς δεν κατέχει την απόλυτη αλήθεια, οπότε είναι καλό να βάζουμε βιβλιογραφία για να μαζεύονται πολλές αλήθειες μαζί. Υπάρχει ένας, ο Λέων, τον αναφέρει στο βιβλίο κάπου μέσα, είναι ο Λέων ο Σοφός ή ο Λέων ο Γεωμέτρης. Αυτός ο τύπος είχε γίνει και Μητροπολίτης στη Θεσσαλονίκη και ήταν και οικονομάχος. Ο Λέων ο Σοφός ή αλλιώς Λέων ο Γεωμέτρης είναι μια πολύ περίεργη ιστορία, φίλοι μου.
Έχει φτάσει 12 ετών, έχει τελειώσει το εκπαιδευτικό σύστημα στη Κωνσταντινούπολη, δεν έχει δηλαδή να πάει σε άλλη τάξη, διότι όπως είχαν βυθίσει τον κόσμο μέσα στην αμάθεια για να τον έχουν ελεγχόμενο, μέχρι 12 ετών είχε εξαντλήσει την εκπαίδευση. Και ξαφνικά ο Λέοντας φεύγει από την Κωνσταντινούπολη, ξαναλέμε 12 χρόνων παιδάκι, και πάει στην Άνδρο, και εκεί στην Άνδρο βρίσκει ένα γέρο που είναι πάνω σε ένα βουνό, ο οποίος γέρος αυτός, το όνομα του γέρου δεν το ξέρουμε, δεν το διασώζουν οι πηγές, όπου ο γέρος αυτός τον μοιεί στα ελληνικά μυστήρια, στα οποία βεβαίως εμπεριέχονται και θετικές επιστήμες. Μισό λεπτό. Τον 7ο αιώνα υπάρχει ένας γέρος στην Άνδρο που έχει αρχεία, βιβλία και πάει ένα παιδάκι 12 χρονών από την Κωνσταντινούπολη. Και ποιος το στέλνει το παιδάκι αυτό από την Κωνσταντινούπολη? Μέσα από ποιο δίκτυο γίνεται η συνεννόηση? Εκτός αν νομίζετε ότι το πιο φυσιολογικό πράγμα είναι το 700 πόσο μετά Χριστόν, ένας 12χρονος να μπει σε ένα καράβι να διασχίσει το Αιγαίο με χιλιάδες πειρατές για να πάει στην Άνδρο να μάθει γράμματα. Αυτά όλα δείχνουν δίκτυο. Και όποιος αρνείται ότι υπάρχει δίκτυο, προφανώς δεν ξέρει από δίκτυα και δεν ξέρει από συνωμοσίες. Προσέξτε όμως, ο γέρος που είναι στην Άνδρο και μοιεί τον Λέοντα, αυτός από πού προέκυψε? Οι σχολές κλείσανε το 529. Σημαίνει ότι υπάρχει συνέχεια, υπάρχει κρίκη αλυσίδας, καταλάβατε. Και όταν ο Λέων θα επιστρέψει πίσω και θα γίνει μεγάλος μαθηματικός και τρανός γεωμέτρης, θα κατηγορηθεί από κάποιους, ξέρετε, καμιά φορά οι μαθητές με τους δασκάλους είτε έχουν σχέσεις αγάπης είτε σχέσεις μίσους. Ένας μαθητής λοιπόν του Λέοντα θα τον κατηγορήσει ότι είναι Έλληνας και ο παδός των αρχαίων θεών και θα τον καταραστεί και αυτά, αλλά μέσα από αυτό το λίβελο που του γράψε, υπενθυμίζω ότι ο Λέων είχε γίνει Μητροπολίτης, γιατί ο ελληνισμός κάποια στιγμή δεν δίστασε να φορέσει ράσα για να κάνει τη δουλειά του. Εντάξει. Δεν είναι κακό. Έπρεπε να μπουν μέσα στο σύστημα. Εξάλλου ήταν αντίσταση υπόγεια. Λοιπόν, και μέσα από το λίβελο λοιπόν που του γράφει, τι συνειδητοποιούμε? Ότι ο Λέων ήταν Έλληνας. Απλά δεν τον μπορούσε να τον ακουπήσει κανένας από το παλάτι και ήταν ο πιο μορφωμένος άνθρωπος. Και μετά από τον Λέοντα υπάρχει μια συνέχεια. Υπάρχει ο Μιχαήλ ο Ψελός, υπάρχει ο Ιωάννης ο Ιταλός. Επειδή το έχω ψάξει το θέμα, η κρίκη στην αλυσίδα δεν έχει σπάσει ούτε ένας. Τους μόνους κρίκους που δεν έχω βρει είναι μεταξύ του Λέοντα και του κλεισίματος των σχολών από τον Ιουστινιανό. Εκεί δεν βρίσκω άκρη. Εκεί πρέπει να κινηθήκαν πολύ από κάτω. Μετά όμως τους βλέπεις. Όπως λένε οι Εβραίοι, Αβραάμ γέννησε αυτόν αυτό, έχεις ας πούμε. Ο τάδε είχε μαθητή εκείνον, εκείνος είχε μαθητή τον άλλον και βρίσκεις όλη τη σειρά. Και φτάνουμε στους αφορισμούς της Κυριακής Ορθοδοξίας, οι οποίοι αφορισμοί αυτοί δεν είναι για κάποιο αρχαίο γεγονός. Είναι οι αφορισμοί που γίνονται κατά του Ιωάννη του Ιταλού, τον 11ο αιώνα είναι ο Ιταλός, ή το 10ο πότε είναι, ο οποίος, σας λέω, έχω μεγαλώσει, ξεχνάω ονόματα και ημερομηνίες, ο οποίος τι έκανε? Έκανε κίνημα στην Κωνσταντινούπολη, φιλοσοφικό και αναγεννησιακό, και ακούστε κάτι, γιατί αυτά είναι καλά να τα καταλαβαίνουμε. Ο Αυτοκράτορ, ο Κομνηνός, ο μπαμπάς της Άννας, ο Μανώλης ήτανε, ο Αλέξιος, ποιος ήτανε? Ο Αλέξιος, τι είπε? Δεν είπε ότι αυτοί είναι κάποιοι παγανιστές που λατρεύουν τους αρχαίους θεούς και εντάξει μωρέ να τους φάξουμε γιατί είναι άθεοι ή ότι είναι ανώμαλοι ή οτιδήποτε. Όχι. Ξέρετε τι είπε? Εθνικιστική, εθνικοαπελευθερωτική συνωμοσία. Διότι αυτό είναι. Ο ελληνικός εθνισμός, στην πραγματικότητά του, δεν είναι ένας παγανισμός τύπων που τρέχουν με κίλτ και προσκυνάνε πέτρες. Είναι η εθνική αντίσταση, η οποία εκφράζεται όταν εκείνη νομίζει ή όταν μπορεί ή όταν τις επιτρέπουν οι καταστάσεις και βεβαίως οι κρατούντες ξέρουν ότι έχουν να κάνουν με εθνικοαπελευθερωτικό κίνημα. Αυτά τα αναφέρει η Άννα η Κομνηνή στην Αλεξιάδα. Σωστό, ο Αλέξιος. Το βιβλίο είναι Αλεξιάδα. Δεν ήταν Μανολάδα. Οπότε, όταν βλέπουμε ότι εκεί επικεντρώνεται το πρόβλημα του αυτοκράτορα, αντιλαμβανόμαστε γιατί και διαχρονικά διώκονται όλοι οι άνθρωποι
που βγαίνουν μπροστά και εκφράζουν τις ιδέες του ελληνικού εθνισμού, γιατί ακριβώς ένα καθεστώς τρέμει και φοβάται μήπως η επανελλήνιση, δηλαδή η ουσιαστική εθνική μας αποκατάσταση, ο πραγματικός εθνικοαπελευθερωτικός μας αγώνας, κάποια εποχή γίνει πράξη και εκεί θα τελειώσουν όλοι οι απατεώνες. Εκεί θα τελειώσουν όλοι οι μάγοι, εκεί θα τελειώσουν όλες οι χαρτορίχτερες, εκεί θα τελειώσουν όλοι αυτοί οι οποίοι εκμεταλλεύονται την άγνοια των ανθρώπων για να τους απομυζούν, να τους έχουν τους ανθρώπους ως πρόβατα για πάσα χρήση. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι σημαντικό αυτή η ιστορία που αναφέρει, διότι μας κάνει και αισθανόμαστε περήφανοι που είχαμε προγόνους, υπότες, πλατωνικούς, Έλληνες, που στο ένα χέρι κρατάγανε τον Πλάτωνα και στο άλλο χέρι το Ξύφος και ήταν και αίτητοι και στις μάχες και δεν έχουμε λοιπόν να ζηλέψουμε και τίποτα στη μεσαιωνική μας ιστορία από τον υποτισμό των Δυτικών, που ενώ στη Δύση οι υπότες ήταν συνήθως ρεμάλια, αμόρφωτοι, σφαγείς, νταβατζίδες, εκβιαστές και στην καλύτερη τους περίπτωση, όπως τους Ναΐτες, τοκογλύφοι, έμποροι, εκβιαστές, εμείς εδώ πέρα είχαμε υπότες, φιλοσόφους και πλατωνικούς, που κάποτε σε μια ελεύθερη Ελλάδα θα πρέπει να υπάρχει μια πλατεία με τους ανδριάντες τους για να τους αποδίδουμε τιμή. Αυτό είναι μια καλή ιδέα, Μιχάλη Λεφατζή, να την εισηγηθούμε. Το σημαντικότερο στο βιβλίο του αγαπημένου μου φίλου του Μινά είναι ότι λοιπόν είναι μια πηξίδα. Μην μείνετε στο βιβλίο του Μινά. Να το έχετε σαν εγχειρίδιο και να ψάξετε τις πηγές που τις έχει βάλει από κάτω και να πάτε και σε άλλα βιβλία και να τον υποκινήσετε και να γράψει και δεύτερο μέρος που να συμπληρώσει και άλλες πηγές, διότι υπάρχουν πολλές πηγές. Εδώ απλά έβαλε 9 ιστορίες. Υπάρχει ιστορία του Σουρμελή, του ιστορικού της πόλεως των Αθηνών το 1847. Το βιβλίο του έχει ανατυπωθεί από τις αναστατικές εκδόσεις Καβαδία, όπου αναφέρει μέσα ότι μέχρι και την Επανάσταση, μέχρι και την Απελευθέρωση, όταν γεννιόντουσαν εδώ στην Αθήνα τα αγόρια, τους κρεμάγανε στη κούνια ένα μικρό τόξο, ομοίωμα, και όταν γεννιόταν τα κορίτσια, μια ρόκα. Δηλαδή μιλάμε για φοβερά πράγματα. Το 1821 γίνεται επανάσταση στην Αθήνα, σηκώνουν τη σημαία την επαναστατική των Αθηνών, από τη μία πλευρά έχει την Παναγιά, από την άλλη έχει τη Θεά Αθηνά. Ποιοι το κάνουν αυτό? Ποιοι το κάνουν αυτό? Δηλαδή, συγγνώμη, όλα ένας ρομαντισμός και μια στήρα αρχαιολατρεία. Δηλαδή, συγγνώμη, φαντάζεστε τώρα, γιατί σε καμία άλλη επανάσταση δεν σηκώσανε τους αρχαίους θεούς μαζί? Γιατί? Και από κάτω ο κόσμος που είναι αμόρφωτος τι αποδέχεται ακριβώς? Μια Παναγιά με δόρη? Και αν αποδέχεται μια Παναγιά με δόρη, δηλαδή μια υπερμάχο στρατηγό, δηλαδή μια Αθηνά, είναι χριστιανός αυτός? Αυτά λοιπόν είναι τα ζητήματα που βάζει το βιβλίο. Χαίρομαι πάρα πολύ που γράψει το βιβλίο αυτό. Να γράψει και άλλα βιβλία. Είναι νέος, μπορεί, έχει καθαρό μυαλό, ασχολείται με την Ελλάδα, ασχολείται με τα θέματα που θα τα βρούμε μπροστά μας. Εξάλλου ζούμε σε μια μεταβατική εποχή. Τώρα αυτό σας το λέω σαν ρεπορτάζ. Θα δείτε πολλά πράγματα να αλλάζουν γύρω σας, θα δείτε ο κόσμος να ανατρέπεται, θα δείτε να καταραίουν πολλά από τα δεδομένα και στη νέα εποχή που έρχεται μπροστά μας, οι Έλληνες πρέπει να είμαστε έτοιμοι να τη διεκδικήσουμε και να την υπερασπιστούμε, να τη διεκδικήσουμε και να δώσουμε μάχη να την κάνουμε δική μας, όχι βγαίνοντας μπροστά 10 ή 15 ή 20 που έτυχε να διαβάσουμε. Εδώ θέλει στήριξη από κάτω, από την κοινωνία, για να μπορέσουμε να σηκώσουμε την πατρίδα μας μέσα από τι? Από τα ερείπια της Ρωμιοσύνης. Το 1821, όταν ξεσηκωθήκαμε, είπε πριν, ξαναναφέρομαι στον προλαλήσαντα, διότι έχει δώσει πάσες, είπε ότι υπάρχει ένα ζήτημα της ελληνικής ταυτότητας. Βασικά, το ζήτημα μας το δημιουργήσανε μετά το 1850. Πριν δεν είχαμε κανένα ζήτημα. Εγώ δηλαδή, όσους ιστορικούς διαβάζω πριν το 1850, δεν μιλάει κανένας για ελληνικό Βυζάντιο. Όλοι αποδέχονται ότι είμαστε υποκατοχή αρχικά ρωμαϊκή και μετά διαδέχτηκε αυτή την κατοχή η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το κράτος που θέλανε να φτιάξουν όμως και θέλανε να ικανοποιήσουν διαφόρους,
θέλανε να ικανοποιήσουν τους φαναριώτες, θέλανε να ικανοποιήσουν την επτανησιακή λέπρα των κόντινδων και όλων αυτών των σιχαμένων ευγενών της κακιάς ώρας. Έπρεπε λοιπόν να ικανοποιηθούν όλοι αυτοί και έπρεπε να φτιάξουν μια ιστορία, ένα εθνικό αφήγημα που να υπάρχουν όλα τα κέντρα εξουσίας μέσα και να δικαιολογούν την ύπαρξή τους. Και βεβαίως, επειδή είχαμε και μοναρχία, δηλαδή ενώ εμείς επαναστατήσαμε και ιδρύσαμε τη χώρα μας ως δημοκρατία, γιατί η πρώτη ελληνική δημοκρατία είναι του 1821, όπως ξέρετε, η δεύτερη ελληνική δημοκρατία είναι μετά τη Μικρασιατική καταστροφή και η τρίτη δημοκρατία ελληνική είναι αυτή που έχουμε τώρα. Μας φέρανε μετά ένα βασιλιά με την προδοσία του Κολέτη με τις ξυφολόγχες και μας είπανε: εσείς δημοκρατία θέλετε, αλλά πάρτε τον Βαβαρό τώρα εδώ πέρα και μην μιλάτε καθόλου. Η μοναρχία δεν τα έχει καλά με τον ελληνισμό. Δεν τα έχει καλά με τον ελληνισμό. Γιατί ο ελληνισμός είναι πολυφωνικός. Η μοναρχία μιλάει ένας. Εξ ονόματος του μεταφυσικού Νταβατζή. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, εσείς τι θέλατε, τι χώρα θέλετε να σας φτιάξουν, δημοκρατική? Το λέει ο Κολέτης στη Βουλή. Λέει, τι χώρα θέλετε? Όπως εκείνη, πολλοί θεοί, πολλές απόψεις, πολλά κόμματα, πολλά κράτη? Όχι, λέει. Ένας θεός, ένας βασιλιάς, ένα κράτος. Το είπε και ο Χίτλερ αργότερα. Αλλά το είπε πρώτος ο Κολέτης. Μας φορέσανε λοιπόν εδώ μια χαρά αυτό που μας φορέσανε. Βεβαίως, για να είμαστε στην ιστορία, κρατάμε μια ζυγαριά, μας έδωσε μια ταυτότητα. Και με αυτή τη ταυτότητα πορευτήκαμε. Εντάξει. Μέχρι την Άγκυρα, μετά μας πετάξανε στη θάλασσα. Τώρα λοιπόν πρέπει, δηλαδή δεν το απορρίπτω απόλυτα, δηλαδή άλλο φιλοσοφία, άλλο πολιτική εφαρμογή πραγμάτων. Εντάξει. Το τι έχω εγώ μες στο κεφάλι μου δεν αφορά την κοινωνία απαραίτητα. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να ξαναβρούμε την πραγματική μας ταυτότητα, αλλά δεν τη βρω εγώ, ο Μινάς, ο Ρασιάς, ο Λεφαντζής και άλλοι 5 θα σας πούμε αυτοί είναι. Αυτό πρέπει να είναι μια συμμετοχική διαδικασία. Δηλαδή πρέπει εσείς να συμμετέχετε σε αυτή τη διαδικασία. Είναι πολύ εύκολο να σας φέρουμε μια ταυτότητα και να σας την επιβάλλουμε. Η ταυτότητα όμως αυτή πρέπει να είναι δική σας. Πρέπει να είναι κομμάτι της ψυχής σας. Πρέπει να αφορά τα όνειρά σας, τους έρωτές σας, τα καλοκαίρια σας, τους χειμώνες σας, όλες τις εποχές σας και όλες τις στιγμές σας. Και αυτό το κάνουμε όλοι μαζί. Το βιβλίο λοιπόν αυτό συνεισφέρει στη δημιουργία, όχι στη δημιουργία, στην ανασύνθεση της πραγματικής εθνικής μας ταυτότητας. Ξαναλέω, είναι ένας οδηγός, του εύχομαι να γράψει κι άλλα, δεν θα σας κουράσω άλλο. Εγώ εδώ βλέπω μερικούς φίλους με ξέρουν, μπορώ να μιλάω ώρες, αλλά δεν θα βγάλω άκρη και έχετε και δουλειές. Λοιπόν, του εύχομαι τα καλύτερα, του εύχομαι καλές πωλήσεις, του υπόσχομαι βιβλιοπαρουσίαση και κάτι ακόμα, χαίρομαι για τους 2 ακόμα συνομιλητές μου στο πάνελ που δεν τους ξέρω, σήμερα τους βλέπω. Βλέπω μια νεαρή γυναίκα, η οποία, από ό,τι κατάλαβα, ασχολείται με τα ελληνικά θέματα. Χαίρομαι που νέοι επιστήμονες ασχολούνται με τα ελληνικά θέματα. Χαίρομαι που υπάρχει ο κρίκος, εμείς οι μεγαλύτεροι. Είδατε, βγαίνουν οι κρίκοι από μόνοι τους. Χαιρετώ τον ιστορικό, το φίλο που ασχολείται με τη Γαλλική Επανάσταση, δηλώνω υπερήφανος Ιακωβίνος. Και Μινά, δικό σου τα μικρόφωνα και να είσαι καλά. Εντάξει, ωραία. Ήρθε και η δική μου σειρά. Έχω συνηθίσει λόγω της ιδιότητάς μου στις πρότυπες εκδόσεις Πηγή τα τελευταία χρόνια να συντονίζω παρουσιάσεις συγγραφέων μας, αρκετοί εκ των οποίων είναι και σήμερα εδώ και τους ευχαριστώ. Αλλά σήμερα ο ρόλος μου είναι, όπως γνωρίζετε, λίγο διαφορετικός. Καταρχάς, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλες και όλους για την παρουσία σας εδώ και πάλι για ακόμα μια φορά. Την ΕΣΥΑ επίσης και τους ανθρώπους που έχουν βοηθήσει στο να γίνει η σημερινή βιβλιοπαρουσίαση πραγματικότητα, τους ανθρώπους, τους καλούς φίλους που βρίσκονται στο πάνελ, η επιλογή των οποίων εννοείται ότι δεν έγινε τυχαία. Θα καταλάβατε ότι ο καθένας από αυτούς, και η Δέσποινα Αθηνά και ο Θανάσης και ο Στέφανος, είχαν να δώσουν διαφορετικά πράγματα στην παρουσίαση του βιβλίου. Τώρα θα ξεκινήσω αναγκαστικά με κάποια προσωπικής φύσεως ζητήματα.
υπάρχουν στις μέρες μας και φυσικά στους προηγούμενους αιώνες, εδώ και πολύ καιρό από την αυγή της ανθρωπότητας, οι άνθρωποι καταγράφουν πράγματα στις πέτρες, στους παπύρους, σε βιβλία, στους υπολογιστές. Απλά θεωρώ ότι ο καθένας από εμάς, για το σήμερα, αναφερόμενος πλέον στο σήμερα, έχει και διαφορετικά κίνητρα για να γράφει. Εμένα από τότε που με θυμάμαι, το μόνο πράγμα που με ενδιέφερε ήταν να παίρνω πληροφορίες, να τις καταγράφω και στη συνέχεια να τις μοιράζομαι με άλλους ανθρώπους. Και όσο μεγάλωνα και έτσι διακατεχόμουν σταδιακά από διάφορες φύσεις ιδεολογικά, αν θέλετε, φίλτρα, όλο αυτό το πράγμα έπαιρνε μια συγκεκριμένη διαμόρφωση μέσα μου. Για μένα το νόημα του να γράφει κάποιος είναι να κρατάει πληροφορίες, να μοιράζεται τις πληροφορίες και στη συνέχεια να έχει ένα στόχο, ο οποίος στόχος είναι να επηρεάσει και άλλους ανθρώπους, είτε αυτοί οι άνθρωποι θα απορρίψουν αυτά τα οποία θέλει να πει, είτε θα τους επηρεάσουν προς την θετική κατεύθυνση και στη διαμόρφωση στη συνέχεια ενός κλίματος. Άρα σε όλα μου τα κείμενα υπάρχει η καλώς εννοούμενη στρατηγική, αν θέλετε. Δηλαδή οι λέξεις που χρησιμοποιώ, οι ιδέες που χρησιμοποιώ, οι εικόνες που χρησιμοποιώ δεν είναι σε καμία περίπτωση τυχαίες. Τώρα από το 2010 και μετά, όπως πολύ καλά γνωρίζετε όλοι και όλες σας, εδώ στην Ελλάδα βιώνουμε τη λεγόμενη οικονομική κρίση, η οποία φυσικά δεν είναι οικονομική κρίση, είναι πολυεπίπεδη κρίση. Τα αίτια της μας πάνε, όπως είπε και ο Στέφανος πριν από λίγο, στις απαρχές ουσιαστικά του ελληνικού κράτους. Και το συμπέρασμα στο οποίο οδηγήθηκα αυτόματα επεξεργαζόμενος όλες αυτές τις ιδέες ήταν, κατέληγα πάντα, δηλαδή από όπου και αν το έπιανα, από πολιτικά ζητήματα, από κοινωνικά ζητήματα, από ιστορικά ζητήματα, από θρησκεολογικά ζητήματα, κατέληγα πάντα στη μαγική λέξη ταυτότητα. Και μάλιστα δεν είναι τυχαίο ότι από το 2010 μέχρι σήμερα τα βιβλία τα οποία έχουν εμφανιστεί στην ελληνική βιβλιογραφία, είτε από ακαδημαϊκούς, είτε από ανεξάρτητους ερευνητές, είτε από δημοσιογράφους, που αφορούν την ελληνική ταυτότητα, δηλαδή ο αριθμός τους είναι τεράστιος, πραγματικά τεράστιος. Οπότε αυτό ακριβώς είναι και ένα ζήτημα, το κεντρικό ζήτημα κατά τη γνώμη μου, το οποίο αφορά το συγκεκριμένο βιβλίο «Τα Γαλματένια Κρίνα». Πρόκειται για 9 ιστορίες, οι οποίες καταγράφονται στον αλλαδικό χώρο από τον 9ο μέχρι τον 20ο αιώνα. Αυτές τις ιστορίες, η αλήθεια είναι ότι τις μάζευα καιρό, για αρκετά χρόνια δηλαδή. Τις έβρισκα είτε με αφορμή κάποιες ατάκες, αν θέλετε, που μου έγραφαν ή μου έλεγαν διάφοροι συνεντευξιαζόμενοι κατά τη διάρκεια προσωπικών projects, είτε σύντομες αναφορές σε διάφορα βιβλία, είτε υποσημειώσεις πάνω σε παλαιότερης εποχής βιβλία που μελετούσα. Τις έβρισκα πάρα πολύ πρωτότυπες, άγνωστες σίγουρα στο ευρύ κοινό, και τις σημείωνα στο περιθώριο των εργασιών μου. Υπήρξαν άνθρωποι, όπως είπε και ο Στέφανος, και τους αναφέρω και στο βιβλίο, που με επηρέασαν βαθύτατα με το έργο τους, και ο ίδιος ο Στέφανος και ο Βλάσης Ορασιάς και ο Νικήτας Συνεώσογλου, αλλά και άλλοι. Αρκετές από τις ιστορίες, εφαλτήριο για να τις μελετήσω και να τις αναλύσω, υπήρξε το έργο αυτών των ανθρώπων. Αν και η συλλογή αυτών των ιστοριών ήταν διαχρονική, υπήρξε τέλος πάντων, μαζεύτηκαν αυτές οι ιστορίες σε ένα βάθος χρόνου, η συγγραφή του έργου δεν μου πήρε, ήταν μάλλον σύντομη και πολύ σύντομη για τα προσωπικά μου δεδομένα, ίσως γιατί τις πηγές έτσι και αλλιώς τις συνέλεγα για χρόνια, όπως σας είπα. Τώρα, το βιβλίο, σε σχέση με όλα τα προηγούμενα που έχω γράψει, είναι ίσως το πιο mainstream βιβλίο μου, υπό την έννοια το ότι θεωρώ εγώ προσωπικά ότι είναι αυτό το οποίο απευθύνεται στο πιο ευρύ κοινό. Αν θέλετε να μιλήσω κωδικοποιημένα για τις 3 κατηγορίες ανθρώπων που θεωρώ ότι μπορούν να το διαβάσουν, η πρώτη είναι ένα γενικού τύπου κοινό, θα έλεγα, το οποίο
θα μπορούσε να εντυπωσιαστεί από αυτές τις ιστορίες. Δηλαδή, το γιατί το 1460 κάποιοι ορθόδοξοι ιερείς στην Κρήτη, αλλά και πέριξ ενός συγκεκριμένου χωριού, υποστηρίζουν ότι βλέπουν τη Θεά Άρτεμη με τη συνοδεία της σε μία λίμνη, είναι σαφέστατα κάτι το οποίο προκαλεί το ενδιαφέρον του οποιοδήποτε ανθρώπου, και αντίστοιχες είναι και όλες οι υπόλοιπες ιστορίες του βιβλίου. Οπότε ουσιαστικά η πρώτη κατηγορία έγκυται σε ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούσαν να εντυπωσιαστούν από αυτές τις ιστορίες, έτσι κι αλλιώς έχω επιλέξει να είναι σφιχτή η παρουσίασή τους και εύπεπτη, οπότε αυτή είναι η πρώτη κατηγορία. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι λάτρεις της ιστορίας. Όλες αυτές οι ιστορίες αναδεικνύουν άγνωστες πτυχές του ελληνικού παρελθόντος, οπότε πιστεύω ότι ακόμα και για ένα πιο εξειδικευμένο κοινό θα έχει να δώσει κάποια συν. Η τρίτη κατηγορία είναι ακόμα πιο εξειδικευμένη, έχει να κάνει με τους ερευνητές που μελετούν τη συνέχεια του αρχαίου ελληνικού κόσμου ή, αν θέλετε, κάποιες πτυχές του αρχαίου ελληνικού κόσμου στον νεότερο ελληνισμό. Αφορά λαογράφους, αφορά ιστορικούς, αφορά θρησκειολόγους, αφορά ανθρώπους οι οποίοι μελετούν ζητήματα που αφορούν την ταυτότητα, γιατί θεωρώ ότι ως προσέγγιση του βιβλίου δεν είναι και τόσο συνηθισμένη, με βάση τον διάλογο που διεξάγεται τα τελευταία χρόνια στη δημόσια σφαίρα για την ελληνική ταυτότητα, αλλά θεωρώ ότι μπορούν να πάρουν αρκετά πράγματα και από τις παραπομπές. Όπως είπε ο Στέφανος, έχω προσπαθήσει αυτό το βιβλίο όντως να αποτελέσει ένα εγχειρίδιο, ένα εφαλτήριο για να μελετήσει κάποιος περισσότερο κάποιου είδους ζητήματα. Τώρα, η δομή του βιβλίου είναι κοινή και για τις 9 ιστορίες, δηλαδή σε κάθε ιστορία υπάρχουν τα εισαγωγικά στοιχεία, μέσα από τα οποία ο αναγνώστης εισέρχεται στο κοινωνικό στάτους ουσιαστικά της κάθε εποχής, μπαίνει στο κλίμα ουσιαστικά της ιστορίας, για να το πω έτσι απλά. Ακολουθεί το πρωτότυπο κείμενο, δηλαδή η πηγή από την οποία έχω βρει την κάθε ιστορία στο κείμενο εκείνης της εποχής, έτσι ώστε να έχει αναγνώστης μια ιδέα του ότι δεν κατεβάζω πράγματα από το κεφάλι μου. Και στη συνέχεια το τρίτο μέρος της κάθε ιστορίας έχει να κάνει με την ανάλυση, τον σχολιασμό και την σύνδεση της συγκεκριμένης ιστορίας με άλλα δεδομένα, τα οποία είτε άμεσα είτε έμεσα σχετίζονται με αυτήν, έτσι ώστε ο αναγνώστης να μπορεί να καταλήξει σε κάποια συμπεράσματα. Να τον οδηγήσω ουσιαστικά σε κάποια συμπεράσματα. Τώρα, σαν επίλογος, γιατί δεν ήξερα τι ακριβώς, μέχρι πριν λίγες ώρες που δεν είχα γράψει τίποτα για την απόψινή ομιλία, θα ήθελα να σταθώ σε κάποιες συγκεκριμένες ιστορίες και σε κάποιες αιμονές, θα έλεγα, κατά τη διάρκεια της έρευνάς μου και κατά τη διάρκεια των ετών, που με απασχόλησαν πολύ. Για παράδειγμα, οι δύο πρώτες ιστορίες, που η πρώτη κάνει λόγο για την ύπαρξη εθνικών πληθυσμών, δηλαδή ανθρώπων που λάτρευαν το 12ο, για να το πω για όσους δεν έχετε επαφή με το συγκεκριμένο θέμα, τον 9ο αιώνα στην Πελοπόννησο, αλλά και η ύπαρξη των Ιλουμινάτι στο Βυζάντιο, που δεν είναι ακριβώς δημοσιογραφικός τίτλος, γιατί ο Γρηγόριος ο Παλαμάς αναφέρει τους ελληνίζοντες φιλοσόφους ως πεφωτισμένους. Οπότε ουσιαστικά η μετάφραση είναι Ιλουμινάτι. Λοιπόν, το θέμα αυτό με απασχόλησε και συνεχίζει να με απασχολεί για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, στα βιβλία του ιστορικού του Κωνσταντίνου Σάθα, από τα τέλη περίπου του 19ου αιώνα, έχω εντρυφήσει, θεωρώ, αρκετά. Με τα βιβλία και του Νικήτα του Συνιώσογλου και το ζήτημα το μεγάλο των Στρατιώτη που ανέφερε ο Στέφανος πριν από λίγο, και τις απόψεις και του κυρίου Ρασιά και του ίδιου του Στέφανου. Γενικά με απασχόλησε και συνεχίζει να με απασχολεί η ύπαρξη αυτής της αλυσίδας, δηλαδή κάποιων προσωπικότητων εντός του Βυζαντίου που αποκλίνουν από αυτά τα οποία μας έμαθαν στο σχολείο ή τέλος πάντων στις συζητήσεις περί δημόσιας σφαίρας. Όταν ξεκίνησα μετά την ηλικία των 15 ετών να με απασχολούν τα ζητήματα σύγκρουσης ελληνισμού, χριστιανισμού, τα επόμενα χρόνια μου δημιουργήθηκε μια εντύπωση του ότι το Βυζάντιο είναι κάτι ξένο προς τον ελληνισμό.
όπως αναφέρω στην εισαγωγή του βιβλίου, μπορεί να μην έχω απορρίψει καθ' ολοκληρία αυτή την άποψη, αλλά σίγουρα αυτή η άποψη μέσα από τα χρόνια έρευνας έχει αλλάξει. Δηλαδή, δεν υπάρχει άσπρο και μαύρο στην ιστορία. Υπάρχουν περιοχές γκρίζες, στις οποίες πολλά ρεύματα σκέψης συναντώνται, και η άποψή μου είναι ότι εντός του Βυζαντίου υπάρχει ένας υπόγειος συγκρουσιακός ελληνισμός που εκδηλώνεται συνεχώς. Το ανέφερε και ο Στέφανος μέσα από την εισήγησή του, που εκφράζεται μέσα από το έργο συγκεκριμένων ανθρώπων, και αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση όλα αυτά τα χρόνια ήταν αυτές οι συνεχείς αναφορές των χριστιανών λογίων και ιεραρχών καθ' όλη τη διάρκεια του Βυζαντίου, που υποτίθεται ότι καθιβρίζουν έναν κόσμο ο οποίος υποτίθεται ότι είχε τελειώσει πολλούς αιώνες πριν. Δεν υπάρχει λόγος να επιτίθεσαι σε κάτι αν αυτό το κάτι δεν συνεχίζει να υφίσταται. Οπότε το ζήτημα αυτό με την ύπαρξη και των εθνικών πληθυσμών, αλλά και με τα ρεύματα σκέψης που δημιουργήθηκαν από τους ελληνίζοντες φιλοσόφους, ξεκινώντας από τον 11ο αιώνα και φτάνοντας μέχρι την πληθωνική φρατρία στο Μιστρά το 15ο αιώνα, αλλά και στη συνέχεια με τους λόγιους στρατιώτες στη Δύση, με απασχόλησε πολύ. Στην τρίτη ιστορία, αν δεν κάνω λάθος, του βιβλίου μου, αναφέρομαι στις περιηγήσεις του Κυριακού Αγκονίτη, ακόμα μιας προσωπικότητας που με εγωιτεύει πολύ. Ο Κυριακός ήταν ένας Ιταλός περιηγητής, ξεκίνησε σαν έμπορος, αλλά στη συνέχεια θεωρείται σήμερα ως ο πρόγονος της σύγχρονης αρχαιολογίας. Έβαλε σαν στόχο ζωής να ταξιδέψει σε όλη την Ανατολική Μεσόγειο, στην Αίγυπτο, έτσι ώστε να έρθει σε επαφή με τις αρχαιότητες μέσα από μία μάλλον ρομαντική, αν θέλετε, διάθεση. Ήταν ο πρώτος που έκανε τοπογραφίες, σκίτσα, και γνωρίζουμε πολλά για το παρελθόν μας χάρη σε αυτόν. Μου έφαγε πάρα πολύ χρόνο, στην αργό, έτσι, την νεοελληνική το αποκαλούμε κάψιμο, και δεν έχω πρόβλημα να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη. Μου έφαγε πάρα πολύ χρόνο να ταυτοποιήσω το πού ακριβώς οι Κρήτες έβλεπαν την Αρτέμιδα και οι Ορθόδοξοι ιερείς το 1460 τόσο, αν δεν κάνω λάθος, που έβλεπαν οι Ορθόδοξοι ιερείς και οι κάτοικοι της περιοχής Αγκαφουσία Μοντάτια, όπως την ανέφερε ο Κυριακός, την Αρτέμιδα με τις νύμφες της. Και με τη βοήθεια μιας καλής φίλης, μετά από μήνες αναζήτησης, απλά θέλω να το αναφέρω έτσι γιατί ήταν πολύ σημαντικό για μένα, κατάφερα να ταυτοποιήσω το ότι η περιοχή αυτή είναι κοντά στο χωριό Καβούση του νομού Λασιθίου. Οπότε και αυτό ήταν έτσι μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή κατά τη διάρκεια των ερευνών μου. Μου έφαγε πολύ περισσότερο χρόνο από όσο πίστευα και απέκτησα αιμονή με αυτό το ζήτημα. Επίσης, ένα ακόμα και το τελευταίο που θα αναφέρω είναι για την ιστορία που αναφέρεται στις περιαρρώσεις γύρω στην Αθήνα. Εδώ πήρα στοιχεία και από το βιβλίο του κυρίου Λαγόπουλου, «Το Γη και Ουρανός», και από την ενασχόληση του καλού φίλου του Χρήστου Πανόπουλου με το θέμα, όπου ήταν ακόμα πιο βιωματική, έτσι, η αναζήτησή μου, μιας και δύο από αυτές τις κολόνες οι οποίες χρησιμοποιήθηκαν ουσιαστικά για τη μαγική προστασία της πόλης των Αθηνών το 1789, όταν γινόταν η Γαλλική Επανάσταση, και το 1792, υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Δηλαδή ήταν πολύ συγκλονιστικό για μένα να μαθαίνω ότι η περιοχή Κολονάκη στο κέντρο της Αθήνας έχει πάρει την ονομασία της από την κολόνα που χρησιμοποιήθηκε το 1792 για τη μαγική προστασία της πόλης, όπου έβαλαν δύο βόδια να κάνουν έναν τελετουργικό κύκλο γύρω από την πόλη, να συναντηθούν σε ένα συγκεκριμένο σημείο, να σφάξουν τα βόδια, να τα ρίξουν μέσα στο λάκκο και στη συνέχεια να βάλουν αυτή την κολόνα από πάνω, η οποία μάλιστα όπως έμαθα μέχρι και σήμερα αρκετοί κάτοικοι της Αθήνας βάζουν έτσι διάφορες προσφορές για συγγενείς τους που έχουν προβλήματα υγείας. Και βέβαια όλα αυτά αποδεικνύεται ότι έχουν τις ρίζες τους στην αρχαιότητα. Το βιβλίο
όπως βλέπετε είναι πολύ μικρό σε μέγεθος, θα το επαναλάβω. Προσπάθησα να είναι περιεκτικό, να περνάει κάποια μηνύματα, άλλες φορές μέσα, όπως σας είπα, από τον τομέα της καθαρά ιστορικής προσέγγισης, άλλες φορές μέσα από της θρησκεολογικής προσέγγισης, μέσα από τη λαογραφική προσέγγιση, μέσα από την κοινωνική προσέγγιση. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Να σας πληροφορήσω μόνο ότι έξω από την αίθουσα υπάρχουν γλυκά που έχει φέρει η μητέρα μου από την Κάρπαθο. Καλό θα ήταν να το γνωρίζετε. Πάντα μετά από κάθε ομιλία πρέπει να υπάρχει και το κατάλληλο έδεσμα. Σας ευχαριστώ που βρεθήκατε σήμερα εδώ. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση, ευχαρίστως να την απαντήσουμε. Ευχαριστώ και πάλι. Ωραία. Αφού καλυφθήκατε όλοι και όλες, σας ευχαριστώ πολύ. Μάλλον σας επηρέασα με αυτό που είπα με τους μπακλαβάδες. Υπάρχουν δύο από κάτω. Εγώ βλέπω τον Νίκο το Φουσέκι που έχει μια ερώτηση στο στόμα, αλλά δεν έχει κάνει καραμέλα. Θα ρωτήσεις τίποτα? Ναι. Ορίστε. Το αγαλματένιο, ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό και ξέχασα να το αναφέρω. Και δεν ήθελα να το πολύ διαφημίσω πριν την παρουσίαση, για συγκεκριμένους λόγους. Το αγαλματένια κρίνα είναι ο πρώτος τίτλος βιβλίου μου που δεν είναι άμεσος, παύλα δημοσιογραφικός. Είναι ποιητικός. Όσοι με γνωρίζουν ξέρουν ότι δεν έχω και τις καλύτερες σχέσεις με την ποίηση. Όμως έκρινα ότι είναι ο πιο εύστοχος τίτλος που έχω βάλει σε κάποιο κείμενό μου ή σε κάποιο βιβλίο μου, γιατί θεωρώ ότι ανταποκρίνεται 101% σε αυτό που ήθελα να περάσω στο κείμενο. Είναι από ένα απόσπασμα του ποίηματος του Κωστή Παλαμά «Στοχασμοί της Χαραυγής». Θα σας το διαβάσω, δεν είναι πολύ σύντομο. «Του ρασοφόρου σύντριψεν ο Πέλεκης και Αξίνα, τα μεγαλόχαρα είδωλα στα βάθη των ναών. Των συντριμμένων η ψυχή δε χάθηκε με κίνα, φωτοπλανήτης έγινε στα χάη των ουρανών. Όσο που νέα ζωντάνεψεν, αγαλματένια κρίνα, στου διαλεχτού το λογισμό, στους κήπους των σοφών». Ουσιαστικά, κάθε μία από αυτές τις ιστορίες είναι μία απόδειξη του ότι αυτό που ονομάζω στο εξώφυλλο του βιβλίου ως αρχαία ψυχή δεν έσβησε, αλλά αναγεννήθηκε μέσα στον χρόνο ή παρέμεινε και μεταλαμπαδεύτηκε, αν θέλετε, μέσα στον χρόνο. Οπότε γι' αυτό ακριβώς επέλεξα το συγκεκριμένο τίτλο. Ευχαριστώ.